πλην νεοσυλλέκτων. Καλή. Δείτε. Ατε. Ορμομοσία. Έπομου. Παρουσιαστέ. Νεοσύλλεκτοι. Υψώσατε τη ΔΕΕ. Ορκίζομαι. Να φυλάτω πίστην στην πατρίδα. Υπακοήνη στο Σύνταγμα. Τους νόμους και τα ψηφίσματα του κράτους. Υποταγήνη στους ανωτέρους μου. Να εκτελώ προδήμως και άνευ αντιλογίας. Τας διαταγάστων. Να υπερασπίζομαι πίστην και αφοσίωση. Μέχρι της τελευταίας ρανίδος του αίματός του. Τα σημαία. Να μην τα σε καταλείπω. Μηδέν να αποχωρίζομαι ποτέ από αυτόν. Να φυλάτω δε ακριβώς. Τους στρατιωτικούς νόμους. Και να διάγω εν γέννη. Ως πιστός και φιλότιμος στρατιώτης. Ορκιστέντες. Άτε. Έπομου. Χιαστή. Πού να το δει για να σου τώρα με το... Τραβάει η Ιωάννα το... Τραβάει το... Σε ένα μπάνιο. Νεοσύλλεκτοι. Καλή. Δείτε. Άντε. Ημί. Ανάς. Αποχώρηση Ιερού Ευαγγελίου. Κέντρο. Μπροστό.